Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο πέμπτο επεισόδιο του Smart Talks, όπου φιλοξενούμε ανθρώπους από τον κόσμο της τεχνολογίας, της πληροφορικής, των τηλεπικοινωνιών και γενικότερα του επιχειρήν και του business που έχουν κάτι ιδιαίτερο και πολύ ενδιαφέρον να πούν και να μοιραστούν μαζί μας. Σήμερα έχω τη χαρά να φιλοξενώ τον κύριο Αντώνη Λιβγεράτο, επίκουρο καθηγητή στο τμήμα Οργάνωση και Διοίκηση Επιχειρήσεων και Οργανισμών του ΕΚΠΑ και επιστημονικό σύμβουλο στο Κέντρο Έρευνας Καινοτομίας και Επιχειρηματικότητας Αρχιμίδης του ΕΚΠΑ, με τον οποίο θα συζητήσουμε για το συγκεκριμένο κέντρο, το θέμα της καινοτομίας, τη διασύνδεση της έρευνας με την αγορά, τα ελληνικά πανεπιστήμια και πολλά άλλα. Κύριε Λιβγεράτο, καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστώ που αποδείχτε για την πρόσκλησή μας και είστε εδώ. Ευχαριστώ πολύ και εγώ για την πρόσκληση. Μιλήστε μας για το Κέντρο Καινοτομίας και Επιχειρηματικότητας Αρχιμίδης. Τι προσφέρει, σε ποιους απευθύνεται, ποιες συνεργασίες έτσι διατηρεί και ποιοι οι στόχοι του, αν θέλετε. Ωραία. Το Κέντρο Αρχιμίδης ξεκίνησε στο τέλος του 19 και ουσιαστικά είναι μια προσπάθεια στο ΕΚΠΑ να στήσουμε ένα γραφείο μεταφοράς τεχνολογίας και έναν επιχειρηματικό επιταχυντή. Τι κάνει το κάθε τμήμα? Ο επιχειρηματικός επιταχυντής υποδέχεται επιχειρηματικές ομάδες του Πανεπιστημίου. Επιχειρηματικές ομάδες του Πανεπιστημίου σημαίνει από προπτυχιακό φοιτητή μέχρι μέλος ΔΕΠ. Άρα εδώ θέλουμε ομάδες που τουλάχιστον ένα μέλος τους έχει ενεργή σχέση με το ΕΚΠΑ και τους βοηθάμε να πάνε από την αρχική ιδέα στο να στήσουν επιχείρησή τους και να την χρηματοδοτήσουν. Το δεύτερο κομμάτι θα μπω και σε λεπτομέρειες αργότερα τι κάνει, αλλά θέλω να δώσω λίγο την εικόνα. Το δεύτερο κομμάτι είναι το Γραφείο Μεταφοράς Τεχνολογίας. Εκεί στο Γραφείο Μεταφοράς Τεχνολογίας εμείς ερχόμαστε να βοηθήσουμε τους καθηγητές και τους ερευνητές του ΕΚΠΑ, οι οποίοι έχουν μία εφεύρεση και οι οποίοι θεωρούν ότι αυτό αξίζει τον κόπο να αξιοποιηθεί. Εκεί ουσιαστικά τους συνοδεύουμε σε όλο το ταξίδι από το να εκτιμήσω την αξία της, να δω τι κάνω με τη διανοητική ιδιοκτησία, πατεντάρω για παράδειγμα, δεν πατεντάρω, ποια είναι η στρατηγική και πώς προσπαθώ να αξιοποιήσω την έρευνά μου. Για ποια είναι η λογική του να έχουμε αυτά τα δύο κέντρα κάτω από μία στέγη? Η λογική είναι ότι μία από τις εναλλακτικές μεταφοράς τεχνολογίας είναι το να ξεκινήσει ένας καθηγητής μια spin-off εταιρεία. Άρα δηλαδή να βγει και να πουλήσει προϊόντα και υπηρεσίες με βάση την τεχνογνωσία που έχει αναπτύξει. Mm-hmm. Άρα εκεί, και αυτό είναι μια σκληρή μορφή μεταφοράς τεχνολογίας, άρα εκεί ερχόμαστε να αναλάβει το project το επιχειρηματικός επιταχυντής. Από την άλλη, στον επιχειρηματικό επιταχυντή πολλές φορές έχουμε ομάδες που η έρευνα τους δεν συνδέεται με το τι γίνεται εντός ΕΚΠΑ, αλλά ενδεχομένως αυτό που κάνουν πατεντάρεται. Εκεί έχουμε τη δυνατότητα οι άνθρωποι του Γραφείου Μεταφοράς Τεχνολογίας να βοηθήσουν αυτές τις ομάδες, καθώς έχουν αναπτύξει μια τεχνογνωσία που έχει σχέση με τις πατέντες και γενικά τα δικαιώματα διανοητικής ιδιοκτησίας, που δεν υπάρχει εύκολα στην ελληνική πραγματικότητα, να τους βοηθήσουμε. Και αυτή είναι η λογική και η στρατηγική να είναι κάτω από το ίδιο κέντρο. Οπότε, βάσει όλων τώρα αυτών, θέλετε... δώστε μας μια εικόνα από τα αποτελέσματα που έχουν προκύψει από όλο αυτό μέχρι σήμερα μέσω του κέντρου. Και αν υπάρχουν έτσι και κάποιες ομάδες ή startups που μπορούμε να ξεχωρίσουμε... Βεβαίως. Μέχρι στιγμής έχουμε υλοποιήσει 6 κύκλους επιτάχυνσης. Να πω εδώ, εμείς υποδεχόμαστε ανθρώπους από ένα πολύ πρώιμο στάδιο του έχω μία ιδέα, ακόμα και αν αυτή είναι θολή, μέχρι το σημείο ότι μέχρι τα 3 πρώτα χρόνια λειτουργίας επιχείρησης που προσπαθώ να σταθώ στα πόδια μου. Προφανώς, επειδή καταλαβαίνουμε ότι αυτά είναι πάρα πολύ διαφορετικά στάδια μεταξύ τους, ουσιαστικά όσο πιο νωρίς είναι κάποιος, οι υπηρεσίες που τους δίνουμε είναι πιο πολύ workshop και μικρά παραδοτέα για να προσπαθήσουμε να τους βάλουμε σε μια γραμμή, να το πω έτσι, και όσο πιο αργά πάμε, εκεί ουσιαστικά χρειάζονται εξατομικευμένες υπηρεσίες. Μας έχουν έρθει άνθρωποι που είπαν έχω μία θολή ιδέα και θέλω να δραστηριοποιηθώ σε αυτό το τομέα και έχουμε φτάσει και στο άλλο άκρο που ήρθαν κάποιοι που είχαν ιδρύσει επιχείρηση, είχαν ένα καταπληκτικό business plan, είχαν δύο πατέντες, είχαν ήδη σηκώσει 300 χιλιάρικα και ψάχναν τον επόμενο γύρο χρηματοδότησης. Άρα ουσιαστικά τους κατατάσσουμε ανάλογα με τον βαθμό ωριμότητά τους σε 3 στάδια και ο καθένας παίρνει τις υπηρεσίες που του αναλογούν.
Σε αυτό το κομμάτι έχουμε ήδη κάνει 6 κύκλους επιτάχυνσης. Σε αυτούς 6 κύκλους επιτάχυνσης μέχρι στιγμής έχουν συμμετάσχει συνολικά 98 επιχειρηματικές ομάδες και σήμερα έχουμε και σήμερα έχουμε 26 ομάδες που έχουν ιδρύσει νομική μορφή και έχουν ξεκινήσει την επιχειρηματική τους δραστηριότητα. Μπορώ να πω κάποια παραδείγματα επιχειρήσεων. Η Antwork Tech είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα περίπτωση, γιατί αυτοί χρησιμοποιώντας AI παίρνουν πράγματα τα οποία έχουν γυριστεί, είτε είναι σειρές είτε είναι ταινίες, σε ένα χρόνο στο παρελθόν και έχουν δυνατόν να κάνουν αυτό που λέμε post-production product placement. Δηλαδή, να πάρω εγώ μια σειρά που γυρίστηκε στις αρχές δεκαετίας του 90, ουσιαστικά το πρώτο πράγμα που κάνουν είναι να τις φτιάχνουν. Για παράδειγμα, η απαράδεκτη που ξανά είδαμε στην τηλεόραση είναι δικιά τους δουλειά. Και μετά, σε δεύτερο επίπεδο, έχουν τη δυνατότητα να επανατοποθετήσουν μέσα στη σειρά ένα προϊόν με augmented reality, όπου κανείς το μάτι δεν καταλαβαίνει ότι αυτό το προϊόν έχει τοποθετηθεί ψηφιακά από πάνω. Αυτό μπορεί να δώσει ζωή σε κάτι το οποίο έχει γυριστεί πριν από ένα χρόνο, δύο χρόνια, πέντε χρόνια, δέκα χρόνια και να δώσει νέα έσοδα σε επιχειρήσεις που έχουν μια μεγάλη ταινιοθήκη. Αυτή είναι η Antwork Tech. Ναι. Υπάρχει κάποια άλλη έτσι που διακρίνεται, που ξεχωρίζεται? Έχουμε μια spin-off από την ιατρική, είναι η Genosophy. Η Genosophy ουσιαστικά, το λέω με απλούς όρους, χρησιμοποιούν machine learning και πρωτόκολλα και με αυτά ουσιαστικά παίρνουν το DNA και με βάση το DNA δίνουν προσωποποιημένες οδηγίες στο διατροφολόγο μας. Γιατί εσάς ο καφές σας παχαίνει, εμένα με αδυνατίζει. Και αυτό είναι πραγματικό παράδειγμα. Δεν είμαστε όλοι άνθρωποι ίδιοι. Ουσιαστικά οι επαγγελματίες που ασχολούνται με τη διατροφή μπορούν με την βοήθεια της Genosophy να δώσουν προσωποποιημένες πλέον υπηρεσίες στα μέλη τους. Έχουν περίπου 100 επαγγελματίες σε όλη την Ελλάδα, οι οποίοι συνεργάζονται μαζί τους και οι οποίοι εξυπηρετούν τους πελάτες τους. Αυτή είναι μια spin-off από την ιατρική. Αν θέλετε, μπορώ να σας αναφέρω και άλλη μια περίπτωση. Ναι. Που έχει πολύ ενδιαφέρον, γιατί τώρα ξεκινάει τη δραστηριότητά της μια καινούρια spin-off από ένα χώρο τον οποίο δεν τον περιμένουμε και η οποία είναι από τη φιλοσοφική σχολή, γι' αυτό ήθελα να το αναφέρω, όπου εκεί έχουμε έναν καθηγητή, τον συνάδελφο τον κύριο Πολίτη, ο οποίος είχε αναπτύξει μια μεθοδολογία εκμάθησης της φιλοσοφίας σε παιδιά του δημοτικού. Και το οποίο ουσιαστικά βάζει αρχές για το πώς μπορούμε με βάση τη φιλοσοφία να σκεφτόμαστε καλύτερα. Αυτό ουσιαστικά θέλουν να το αναπτύξουν, έχουν ήδη κάποιες πρώτες συμφωνίες με σχολεία και στο εξωτερικό και δείχνει να έχει μεγάλο ενδιαφέρον. Πολύ ενδιαφέρον. Γενικότερα έτσι υπάρχουν κάποιοι τομείς που βλέπετε να παρουσιάζουν αυτή τη στιγμή τις σημαντικότερες ευκαιρίες για ένα νέο επιχειρηματία, έναν ερευνητή, λαμβάνοντας έτσι υπόψη και τις τελευταίες τεχνολογικές εξελίξεις? Έχουμε γενικά όπου έχουμε μεγάλες ανακατατάξεις, σε αυτές τις ανακατατάξεις δημιουργούνται καινούρια προβλήματα και στα καινούρια προβλήματα αυτά καινούριες απαντήσεις μπορεί να προέρχονται από καινούριες εταιρείες και όχι απαραίτητα από τις υφιστάμενες. Εκεί βλέπουμε πάντα, και αυτό είναι παραδοσιακό διαχρονικά, ευκαιρίες για νεοφυείς επιχειρήσεις. Προφανώς έχουμε μεγάλες αλλαγές τόσο στο κομμάτι της υγείας, με όλο το digitalization που γίνεται στο health και με όλα τα καινούργια εργαλεία που χρησιμοποιούνται εκεί και που δίνουν νέες δυνατότητες. Μην ξεχνάμε ότι οποιοδήποτε πείραμα δημιουργεί δεδομένα. Πολλά από τα πειράματα στη βιολογία, στην ιατρική, στη χημεία δημιουργούν στρέμματα δεδομένων, όπου με τα καινούργια εργαλεία machine learning, AI, αυτή τη στιγμή έχουμε νέες δυνατότητες να φτάσουμε σε καινούργια αποτελέσματα. Προφανώς, κλιματική αλλαγή που δυστυχώς και στη χώρα μας τη ζήσαμε με άσχημο τρόπο τον τελευταίο καιρό, φέρνει πολύ μεγάλες αλλαγές και εκεί υπάρχουν περιθώρια δραστηριοποίησης και νέων λύσεων.
και γενικότερα το κομμάτι του AI που οριζόντια φαίνεται ότι διατρέχει ένα μεγάλο κομμάτι της οικονομίας και της κοινωνίας. Θα σας πάω και σε αυτό μετά, αλλά όσον αφορά στο Πανεπιστήμιο, σε τι σημείο βρίσκεται αυτή τη στιγμή η διασύνδεση της έρευνας που πραγματοποιείται στα Πανεπιστήμια με την αγορά, όσον αφορά έτσι και στην εμπορική αξιοποίηση των αποτελεσμάτων, που είναι ένα θέμα που έχει συζητηθεί πολύ τα τελευταία χρόνια με τους τεχνοβλαστούς και την ανάπτυξή τους. Και είναι εύκολο, αν θέλετε, να αναπτυχθούν συνεργασίες μεταξύ επιχειρήσεων και πανεπιστημίων? Δεν είναι εύκολο, αλλά δεν είναι εύκολο όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά δεν είναι εύκολο γενικότερα. Αυτοί είναι δύο πολύ πολύ διαφορετικοί κόσμοι, όπου ο καθένας έχει πάρα πολύ διαφορετικούς στόχους. Να σας δώσω ένα παράδειγμα, το οποίο το συναντάμε και εμείς, αλλά και οι συνάδελφοι στο εξωτερικό. Όταν έχει μια συμφωνία, ένα πανεπιστήμιο να δώσει μια υπηρεσία σε μια επιχείρηση, υπηρεσία έρευνας και ανάπτυξης, προφανώς υπάρχει ένα αντίτιμο, okay. Πέρα από το αντίτιμο, ο καθένας έχει τις δικούς του στόχους. Δηλαδή, το πανεπιστήμιο τι στόχους έχει? Να δημοσιεύσει οι άνθρωποι του πανεπιστήμιου. Γιατί γι' αυτό κρίνονται μεταξύ άλλων. Γιατί με αυτόν τον τρόπο θα γίνω επίκουρος αναπληρωτής, για με αυτόν τον τρόπο θα πάρω μια θέση στο πανεπιστήμιο, θα αναγνωριστώ στην ακαδημαϊκή μου κοινότητα. Από την άλλη, τι θέλει μια εταιρεία? Ουσιαστικά αυτό να το κρατήσει μυστικό, ενδεχομένως να το πατεντάρει και άρα να εμποδίσει τη δημοσίευση. Αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα μόνο από τα πολλά, από αυτό που λέμε tensions που δημιουργούνται σε αυτή τη σχέση. Και αυτό δεν είναι μόνο ελληνικό φαινόμενο. Προφανώς, εκεί θέλει μια σύγκληση για να βρεθούν προς όφελος και των δύο πλευρών. Και το ζήτημα με τους τεχνοβλαστούς και την το ανάπτυξη. Ζήτημα με τους τεχνοβλαστούς, το ζήτημα με τους τεχνοβλαστούς γενικά έχει την υπόψη σας ότι η τεχνοβλαστή είναι μια πολύ, να το πω έτσι, σκληρή μεταφορά τεχνολογίας, σκληρή μορφή μεταφοράς τεχνολογίας. Γιατί απαιτεί από τον ερευνητή να γίνει επιχειρηματίας. Ναι. Το οποίο σημαίνει ότι εγώ ως επιχειρηματίας θα πρέπει να συναλλάσσω με δικηγόρο, λογιστή, να καταλάβω το marketing. Ακόμα και αν δεν το εφαρμόζω εγώ, θα πρέπει να μπω σε μια τελείως διαφορετική λογική. Δεν είναι εύκολη και δεν είναι και για όλους τους ερευνητές αυτό. Μάλιστα, είναι χαρακτηριστικό ότι καταλαβαίνοντας αυτήν την δυσκολία, τα τελευταία χρόνια έχουμε και ένα νέο χρηματοδοτικό εργαλείο, το οποίο λέγεται Venture Studios. Τα Venture Studios ουσιαστικά είναι, να το πω έτσι, Venture Capitals, τα οποία έρχονται να χρηματοδοτήσουν έναν ερευνητή και ταυτόχρονα να μην τον κάνουν από ερευνητή CEO, αλλά να τον κρατήσουν ερευνητή και να τον πλαισιώσουν εκτός από χρήματα, να του δώσουν και την ομάδα που θα τρέξει την επιχείρηση. Προφανώς παίρνουν πολύ μεγαλύτερο ποσοστό της επιχείρησης σε σχέση με ένα παραδοσιακό venture capital, αλλά και η αξία που φέρνουν σε αυτή την ιδέα είναι πολύ μεγαλύτερη. Από αυτό δηλαδή έχουν προκύψει αποτελέσματα μέσα από αυτά τα venture studio? Ναι, ναι, βέβαια. Έχουμε πολλές εταιρείες και γνωστές οι οποίες έχουν αναπτυχθεί με αυτόν τον τρόπο. Και ουσιαστικά το πρώτο κομμάτι ήταν η έρευνα που είχε γίνει σε ένα πανεπιστήμιο. Μάλιστα. Γενικότερα, έτσι, ποια εικόνα που μπορείτε να μας μεταφέρετε από τα ελληνικά πανεπιστήμια όσον αφορά στην έρευνα που πραγματοποιούν και την ανταγωνιστικότητά τους και με κοινό του εξωτερικού? Υπάρχουν πανεπιστήμια τα οποία ή και τμήματα των πανεπιστημίων τα οποία ακόμα και παραδοσιακά στην Ελλάδα έχουν καλές σχέσεις με τις, δηλαδή έχουν παραδοσιακά, δίνουν υπηρεσίες στην βιομηχανία. Υπάρχουν και τμήματα τα οποία δεν έχουν καμία σχέση. Ουσιαστικά είναι μια σχέση η οποία εξελίσσεται και βλέπουμε ότι σίγουρα είμαστε σε πολύ καλύτερη κατάσταση από ό,τι ήμασταν πριν από μερικά χρόνια. Και με την είδηση την spin-off, αλλά και με τη σιγά σιγά αρχίζουμε να φτιάχνουμε ένα χαρτοφυλάκιο από πατέντες, τις οποίες κάνουμε licensing στις επιχειρήσεις και γενικότερα με διάφορες μορφές θα βλέπουμε αυτή τη συνεργασία να αναπτύσσεται. Δεν είναι πάντα εύκολη, παραλαμβάνω, είναι δύο κόσμοι πολύ διαφορετικοί, αλλά έχουν πολλά να κερδίσουν ένας από τον άλλον. Καθώς ειδικεύεσαι σε θέματα στρατηγικής επιχειρήσεων, αν θέλετε να πάμε και σε αυτό το κομμάτι, ποια είναι η παρουσία της επιχειρηματικότητας στο εκπαιδευτικό μας σύστημα, έτσι, με ποια οπτική, αν θέλετε, βλέπουμε το επιχειρήν
και το να εξελιχθεί κάποιος επιχειρηματία. Μας είπατε ότι είναι δύο διαφορετικοί κόσμοι, αλλά βλέπουμε πλέον πιο θετικά, ας το πούμε έτσι, το... Αυτό που έλεγα πριν, διαφορετικοί κόσμοι, είναι το ερευνητικό κομμάτι με το επιχειρηματικό κομμάτι. Το εκπαιδευτικό κομμάτι σε όλα τα στάδια έχει μια διαφορετική οπτική. Να κάνω εδώ μια παρένθεση και να πω είναι ότι παραδοσιακά στο εκπαιδευτικό μας σύστημα εμείς εκπαιδεύουμε αυτό που λέμε problem solvers. Δηλαδή από το δημοτικό μέχρι το μεταπτυχιακό μπορεί να υπάρχουν άνθρωποι λιγότεροι πλέον σήμερα, περισσότεροι στη γενιά μας, που μπορεί να μην είχαν διαλέξει ποτέ θέμα εργασίας και να έχουν τελειώσει το μεταπτυχιακό τους. Αλλά δεν είχαν ελευθερία κινήσεων, τους δίνονταν ένα πρόβλημα και αυτοί έπρεπε να το λύσουν. Εδώ ουσιαστικά πριν πάμε στην επιχειρηματικότητα, μας λείπει η δημιουργικότητα ή αυτό που λέμε divergent thinking, όπου κάποιος ουσιαστικά επιλέγει ποιο είναι το πρόβλημα με το οποίο θέλει να ασχοληθεί και του οποίου η λύση αξίζει τον κόπο. Mm-hmm. Άρα εγώ θα επιλέξω εργασία, θα επιλέξω διδακτορικό, θα επιλέξω πτυχιακή εργασία και ούτω καθεξής. Πρέπει για να φτάσουμε στην επιχειρηματικότητα, που ουσιαστικά επιχειρηματικότητα τι σημαίνει, εγώ αναγνωρίζω προβλήματα, κρίνω ότι αυτό το πρόβλημα αν επιληθεί μπορεί να μου στήσει μια βιώσιμη επιχείρηση, αυτό πρέπει να το μεταφέρουμε ως δημιουργικότητα σε όλα τα κομμάτια της εκπαίδευσης και να δώσουμε την ευκαιρία στα παιδιά σε όλα τα επίπεδα να δημιουργούν στο πλαίσιο της εκπαιδευτικής διαδικασίας. Άρα αυτό αυτομάτως θα μας έκανε ανθρώπους με περισσότερο divergent thinking, με περισσότερη δημιουργικότητα, οι οποίοι θα έλεγα ότι δεν είναι μόνο χρήσιμοι για να γίνουν και επιχειρηματίες, είναι ένα skill το οποίο ολοένα και περισσότερο αναζητούν και μεγάλες επιχειρήσεις και υφιστάμενες επιχειρήσεις στους ανθρώπους τους οποίους θέλουν να προσλάβουν. Για να σας πω τώρα λίγο και στο θέμα της τεχνολογίας και στην τεχνητή νοημοσύνη και αναφερθείτε και εσείς στη μηχανική μάθηση. Ως καθηγητής, ποια είναι η υπόψη σας για την παρουσίαση και ευρεία υιοθέτηση τεχνολογιών όπως είναι και η AI που κατά πολλούς έρχονται να κάνουν disrupt, ας το πούμε έτσι, ακόμη και στον τρόπο που πραγματοποιείται ένα μάθημα, ακόμη και στο πώς κάνετε εσείς το μάθημα. Βλέπετε φοιτητές να χρησιμοποιούν τέτοια εργαλεία σήμερα και πώς έτσι το διαχειρίζεστε εσείς, αν θέλετε. Ίσως είναι λίγο υπερβολικό αυτό που θα πω, αλλά δίνει μια κατεύθυνση. Νομίζω ότι πλέον η προηγούμενη χρονιά ήταν το τέλος της προηγούμενης χρονιάς και αυτή τη χρονιά ήταν λίγο σαν το προ Χριστού και μετά Χριστό για μας την εκπαίδευση. Κατά τη γνώμη μου είναι ραγδαία η αλλαγή που ήρθε και έρχεται. Το πολύ απλό παράδειγμα, εγώ βάζω εργασίες στους φοιτητές μου. Είναι δυνατόν οι φοιτητές μου αυτοί να κάνουν ότι δεν υπάρχει το ChatGPT? Λέω ένα παράδειγμα. Αδύνατο. Φέτος πήρα πολύ καλύτερες εργασίες από πέρσι σε επίπεδο συλλογής πληροφοριών. Δεν είναι απαραίτητο ότι πήρα όμως και πολύ καλύτερες εργασίες στο επίπεδο των προτάσεων. Γιατί στο τέλος εργασίας κάποιοι έπρεπε να κάνουν και προτάσεις. Άρα εκεί πέρα ουσιαστικά προφανώς πρέπει να ενσωματώσουμε τα καινούργια εργαλεία στην εκπαιδευτική διαδικασία. Δεν μπορώ, ακόμα και αν έχω το εργαλείο, να ελέγξω ότι οι φοιτητές μου δεν χρησιμοποιούν το ChatGPT. Εγώ δεν θέλω να το κάνω. Γιατί αργότερα αυτό που εγώ τους δίνω σε εργασία θα τους δοθεί σαν task μέσα στην επιχείρησή τους. Άρα θα έχουν εκεί τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσουν αυτό το εργαλείο. Γιατί να μην εξασκηθούν στη σωστή χρήση αυτού του εργαλείου και στο πλαίσιο των σπουδών τους? Σίγουρα όμως αλλάζει πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή, και κατά τη γνώμη μου, δεν πρέπει να πάμε και πολλές δεκαετίες πίσω, και εμείς στο εκπαιδευτικό σύστημα, είναι ότι αφόσον υπάρχουν αυτά τα εργαλεία, πάρτε ένα βιβλίο 300 σελίδες, διαβάστε το και ελάτε να γράψετε στο τέλος του εξαμήνου, σε επίπεδο πανεπιστημίου εννοώ, με κλειστά βιβλία. Δεν πρέπει αυτό να μας οδηγήσει να κάνουμε βήματα πίσω, αλλά να ενσωματώσουμε τις καινούριες τεχνολογίες και να τις χρησιμοποιήσουμε στην εκπαιδευτική διαδικασία. Νομίζω αυτή είναι και η ευρύτερη έννοια της τεχνολογίας, να μας βοηθήσει σε διάφορους τομείς να εξελιχθούμε, ας το πούμε έτσι, να εξελίξουμε κάποιες διαδικασίες, όχι να μας αντικαταστήσει.
Δεν είμαι υπέρ της άποψης ότι η τεχνολογία είναι πανάκια και θα λύσει όλα τα θέματά μας και υπάρχουν πάρα πολλά ζητήματα. Για παράδειγμα, είναι τεράστια τα ζητήματα αυτή τη στιγμή που τίθενται με το artificial intelligence και τα θέματα ηθικής. Και στα οποία δουλεύουν πάρα πολύ και εκεί πάμε σε θολά νερά. Είμαι υπέρ της προσεκτικής χρήσης της τεχνολογίας. Να το πω έτσι από την πλευρά μου ως εκπαιδευτικός, στην εκπαιδευτική διαδικασία, στην ερευνητική, εγώ αυτό πρέπει να το πάρω ως δεδομένο. Αυτός είναι ο κόσμος στον οποίο εγώ κινούμαι, αυτός είναι ο κόσμος στον οποίο κινούνται οι φοιτητές μου και οι μελλοντικοί επαγγελματίες. Άρα, εγώ πρέπει να προσαρμοστώ σε αυτόν τον κόσμο και όχι οι φοιτητές μου σε ένα κόσμο χωρίς κάποια από τα εργαλεία του εξωτερικού περιβάλλοντος, είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει. Έτσι. Πάμε προς το κλείσιμο και στα επόμενα βήματα, αν θέλετε, του κέντρου Αρχιμίδης, τους επόμενους στόχους. Υπάρχει κάτι που προγραμματίζεται για το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα? Εμείς τώρα, ένα από το κομμάτι που δεν αναφέρα νωρίτερα είναι στο Γραφείο Μεταφοράς Τεχνολογίας. Έχουμε φτιάξει σιγά σιγά ένα χαρτοφυλάκιο από 37 πατέντες. Αρχίζουμε και κατακτούμε κομμάτια. Αυτή είναι μια μεγάλη διαδικασία. Ουσιαστικά, ένας επόμενος σημαντικός μας στόχος είναι, ήδη γίνεται, αλλά ακόμα περισσότερο, πολλές από αυτές τις πατέντες να βρεθούν, να γίνουν licensing, δηλαδή να βρεθούν είτε στα χέρια spin-off είτε άλλων επιχειρήσεων και να δούμε τις εφευρέσεις αυτές να υλοποιηθούν, άρα να εντατικοποιήσουμε το κομμάτι του commercialization αφού έχουμε κάνει το κομμάτι του protection. Αυτός είναι ένας βασικός επόμενος στόχος και ουσιαστικά να διευρύνουμε λίγο και αυτό που λέμε entrepreneurial mindset μέσα στο πανεπιστήμιο. Εμείς βλέπουμε την επιχειρηματικότητα σαν ένα τρίγωνο που η βάση του είναι μεγάλη και όσο προχωράει κανείς μπαίνουν λιγότεροι σε αυτό το παιχνίδι, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι κάποιος ο οποίος μπήκε στη βάση σε αυτό το παιχνίδι δεν έχει να κερδίσει, γιατί αυτό το skill μετά θα το πάρει στην εταιρεία που δουλεύει, ακόμα και αν δεν ξεκίνησε εταιρεία. Για να το κάνω πιο συγκεκριμένο, εμείς έχουμε μαθήματα επιχειρηματικότητας. Κάποιοι από τους φοιτητές στα μαθήματα επιχειρηματικότητας, και το έχουμε δει, ξεκινάνε τη δικιά τους επιχείρηση. Θα είναι λίγοι αυτοί. Δεν θεωρούμε ότι τα μαθήματα αυτά επιχειρηματικότητας πήγαν χαμένους για αυτούς που δεν ιδρύσαν επιχείρηση. Ουσιαστικά προσπαθείς να διευρύνεις τη βάση, γιατί όσο μεγαλύτερη βάση έχεις, τόσο περισσότερο θα φτάσουν στην κορυφή της πυραμίδας, αλλά θα ιδρύσουν επιχείρηση, θα πετύχει η επιχείρησή τους, θα προσλάβουν ανθρώπους, θα εξελίξουν τα πράγματα και τεχνολογικά και οικονομικά, αλλά ταυτόχρονα άνθρωποι που δεν προχώρησαν προς αυτή την κατεύθυνση κέρδισαν κατά κάποιο τρόπο ένα know-how, ένα βλέμμα, το οποίο μια οπτική καλύτερα, η οποία είναι χρήσιμη και για τις υφιστάμενες επιχειρήσεις και την ζητάνε όλο ένα και περισσότερο. Κλείνοντας λοιπόν, ως ένας άνθρωπος που δραστηριοποιείται γύρω από το συγκεκριμένο ζήτημα, το επιχειρεί, την έρευνα και όλο αυτό, και καθώς αποτελεί ένα ερώτημα που μας απασχολεί συχνά, τι είναι τελικά, κλείνουμε αυτή την ερώτηση, τι είναι η καινοτομία για εσάς, τι είναι, τι δεν είναι, τι δεν είναι καινοτόμο, πώς μπορούμε να ορίσουμε την καινοτομία και τι σημαίνει έτσι για τη σύγχρονη εποχή αυτός ο όρος? Ωραία, να προσπαθήσουμε καταρχήν να το ορίσουμε με το τι δεν είναι. Η έρευνα έχει ένα ερευνητικό αποτέλεσμα, δεν είναι καινοτομία. Μπορεί να έχει το στοιχείο της πρωτοτυπίας, αλλά η καινοτομία θα γίνει από τη στιγμή που θα πάρει το πλέον practical application. Δηλαδή, ουσιαστικά, αυτός ο νεωτερισμός, αυτό το νέο, θα πάρει μία πρακτική εφαρμογή. Το οποίο μπορεί να είναι μέθοδος παραγωγής, μπορεί να είναι μέθοδος marketing, μπορεί να είναι νέο προϊόν, μπορεί να είναι μέθοδος οργάνωσης, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Από εκεί και πέρα, καινοτομία έχει, να το πούμε έτσι, διάφορα επίπεδα. Μπορεί να έχει καινοτομία σε επίπεδο επιχείρησης, που μέσα στην ίδια επιχείρηση είναι για πρώτη φορά κάνει κάτι καινούριο που μπορεί να κάνουν μέχρι τώρα όλοι οι ανταγωνιστές, αλλά είναι ουσιαστικά υιοθετώ μια καινοτομία που μπορεί να κάνουν άλλες επιχείρησεις. Μπορεί να είναι σε τοπικό επίπεδο, στο επίπεδο της πόλης μας, για πρώτη φορά έχουμε κάτι συγκεκριμένο. Μπορεί να είναι σε εθνικό επίπεδο ή μπορεί να είναι σε παγκόσμιο επίπεδο.
Άρα ουσιαστικά το τι είναι καινοτομία θέλει λίγο να ορίσεις λίγο την οπτική σου. Συνήθως οι περισσότεροι άνθρωποι όταν ακούνε καινοτομία καταλαβαίνουν καινοτομία σε εθνικό ή σε παγκόσμιο επίπεδο. Σε εθνικό επίπεδο έχει νόημα πράγματα τα οποία δεν μεταφέρονται. Δηλαδή, αν εγώ έχω ένα καινούριο τρόπο γυμναστικής και ανοίξω ένα γυμναστήριο, ουσιαστικά για να ανοίξω αυτό το γυμναστήριο θα πρέπει να μεταφερθώ. Το ότι υπάρχει ένα γυμναστήριο που κάνει αυτή τη δουλειά στην Ιαπωνία δεν βοηθάει κανέναν Έλληνα. Αν όμως έχω ένα καινούριο software το οποίο, με το οποίο κάποιος μπορεί να διαχειριστεί την αποθήκη του, κάλλιστα μια ελληνική επιχείρηση μπορεί να αγοράσει αυτό το software και από μια Ιαπωνέζικη επιχείρηση και να διαχειριστεί την αποθήκη της καλύτερα. Άρα σε επίπεδα που τα πράγματα μεταφέρονται εύκολα, η καινοτομία, να το πω έτσι, πρέπει να είναι σε παγκόσμιο επίπεδο για να μπορεί να ξεχωρίσει. Σε πράγματα που μεταφέρονται δυσκολότερα, μπορεί να είναι και σε εθνικό ή σε τοπικό επίπεδο. Σημαντική. Να. Κύριε Γλυράτο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω να μην σας μπέρδεψα με πολλούς ορισμούς. Όχι, ήταν εξαιρετικά όλα όσο μας είπατε. Νομίζω ότι δεν θα ξέρω αν θέλετε να συμπληρώσετε κάτι. Νομίζω ότι είμαστε, κάτι τελευταίο, νομίζω ότι είμαστε σε μια εποχή μεγάλων αλλαγών. Πάντα άλλαζαν τα πράγματα και θα συνεχίσουν να αλλάζουν. Αυτό νομίζω που έχει αλλάξει είναι η ένταση με την οποία αλλάζουν τα πράγματα. Και αυτό είναι σε διάφορα επίπεδα, και σε κοινωνικό επίπεδο και σε επίπεδο συμπεριφοράς, πώς χειριζόμαστε τις σχέσεις μας, ποια είναι τα κανάλια επικοινωνίας μας. Και σε επίπεδο κλιματικής αλλαγής βλέπουμε μεγάλες εξελίξεις και σε τεχνολογικό επίπεδο. Όσο πιο μεγάλες είναι οι αλλαγές, τόσο περισσότερα νέα προβλήματα δημιουργούνται και μεταφορά με τα νέα προβλήματα δημιουργούνται και καινούριες ευκαιρίες. Μάλιστα. Κάποτε φτάσαμε στο τέλος και αυτού του επεισοδίου. Να ευχαριστήσω πολύ τον κύριο Λιβιαράτο. Ευχαριστούμε και εσάς για την προσοχή. Ραντεβού στο επόμενο επεισόδιο του Smart Talks. Γεια σας. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Γεια σας.